Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο βίντεο blog του patrasanimalhealth.gr. Είμαι ο Αλέξανδρος Βανταράκης, κτηνίατρος, και μαζί στα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για την επίγουσα προνοσοκομιακή αντιμετώπιση της δηλητηρίασης των κατοικιδίων ζώων. Αυτό αποτελεί ένα συχνό φαινόμενο στη χώρα μας και οποιοδήποτε φιλόζωος μπορεί να έρθει αντιμέτωπος με μια τέτοια κατάσταση. Οπότε, καλό είναι να γνωρίζουμε τι πρέπει να κάνουμε. Το συχνότερο αίτιο κακόβουλης δηλητηρίασης κατοικιδίων ζώων στη χώρα μας είναι η δηλητηρίαση από γεωργικά φάρμακα. Πριν αναφερθούμε στην επίγουσα αντιμετώπιση, καλό θα ήταν να γνωρίσουμε τα συμπτώματα. Έτσι, δεν θα εκλάβουμε μια άλλη ασθένεια ως δηλητηρίαση, χορηγώντας λάθος αγωγή και με καταστροφικά αποτελέσματα για το ζώο. Τα βασικά συμπτώματα της δηλητηρίασης από γεωργικά οργανοφωσφορικά είναι αποπροσανατολισμός, τρόμος, έντονη σιελώρια, μερικές φορές αφρόδης και μικρές συσπάσεις των επιφανειακών μειών του σώματος. Τώρα που γνωρίσαμε τα συμπτώματα, ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς μέχρι να πάμε το ζώο μας σε κάποιο κτηνιατρίο. Η βασικότερη κίνηση που μπορούμε να κάνουμε εμείς πριν οδηγήσουμε το ζώο στον κτηνίατρο είναι να του προκαλέσουμε εμετό. Ωστόσο, θα πρέπει να προσέξουμε ότι για να γίνει αυτό, το ζώο θα πρέπει να διατηρεί τις αισθήσεις του. Σε διαφορετική περίπτωση, η πρόκληση εμετού μπορεί να προκαλέσει εισρόφηση. Εάν γνωρίζουμε τον τρόπο που γίνεται μία ένεση, μπορούμε να χορηγήσουμε υποδόρια το κτηνιατρικό σκεύασμα αμφιταλών. Διαφορετικά, μπορούμε να χορηγήσουμε από το στόμα το σκεύασμα υπεκαβόμ σε δόση 3 έως 6 ml. Εάν δεν διαθέτουμε κανένα από αυτά τα φάρμακα στο φαρμακείο μας, μπορούμε να δώσουμε στο ζώο να πιει νερό, στο οποίο έχουμε διαλύσει άφθονο μαγειρικό αλάτι. Εάν δυστυχώς το ζώο έχει ήδη χάσει τη συνείδησή του, τότε είναι λάθος να προσπαθήσουμε να προκαλέσουμε εμετό. Ανταυτού το ζώο θα πρέπει να οδηγηθεί σε κάποιο κτηνίατρο, ούτως ώστε να γίνει πλύση στομάχου. Εάν καταφέραμε επιτυχώς να προκαλέσουμε εμετό, επίσης πρέπει το ζώο να προσκομιστεί σε κτηνίατρο για την υπόλοιπη αντιμετώπιση της δηλητηρίασης. Έτσι, καλό θα είναι να έχουμε κάποια τηλέφωνα κτηνιάτρων για έκτακτες περιπτώσεις. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσουμε ότι το βασικότερο δεν είναι να αντιμετωπίσουμε μια δηλητηρίαση με επιτυχία, αλλά να την αποφύγουμε. Για τον σκοπό αυτό, δεν θα πρέπει να αφήνουμε το σκύλο μας να περιπλανιέται άσκοπα έξω από την ιδιοκτησία μας. Όταν θα βγαίνουμε βόλτα μαζί του, θα πρέπει να βγαίνουμε πάντα με λουράκι και επίσης θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, μην τυχόν φάει κάποιο δηλητηριασμένο δόλμα κατά τη βόλτα. Εάν θέλετε να μας ρωτήσετε περισσότερα σχετικά με τη δηλητηρίαση των κατοικιδίων ζώων, επισκεφτείτε μας στο www.patrasanimalhealth.gr.